Σαν να παραχαλαρώσαμε, λέω εγώ τώρα. Προσπαθούμε, αλλά δεν μας βγουν. Δεν γίνεται. Δηλαδή, Βαγγέλη μου, δεν είναι δυνατόν τώρα. Δεν έχω καταλάβει τι θες να πετύχεις. Τι θέλω να πετύχω. Σε εμπιστεύομαι. Ναι. Η αλήθεια είναι αυτή. Ναι. Συγγνώμη λίγο πριν πεις κάτι. Όχι. Η φίλη που μας είπε η Ευαγγελία. Η Ευαγγελία, ναι. Μήπως έχει χαμηλή τη τέτοια, γιατί εμείς που ακούμε στα ακουστικά αυτά, τα εκτός, τα ακούμε μια χαρά. Ναι. Μήπως να ανεβάσει λίγο τα ακουστικά της εκείνη, μήπως είναι χαμηλωμένο, λέω εγώ τώρα Ευαγγελία. Επίσης, αν η Ευαγγελία θέλει να παρέμβει και να μας μιλήσει για τον κύριο Αντωνόπουλο εδώ πέρα που έχουμε απέναντί μας, πολύ ευχαρίστως να επικοινωνήσει με τα social του σταθμού που αν δεν ακολούθησε και εσείς και όλοι οι υπόλοιποι, listen to the cook στο Instagram για τα σχόλιά σας και για παρεμβάσεις για τους καλεσμένους στα τηλεφωνικά μας κέντρα. Γιατί έχουμε κέντρο εδώ πέρα, δεν είμαστε. Έχω μείνει ενέως. Δεν το πιστεύω. Λοιπόν. Τελικά δικής εσύ, αγόρι μου. Τα έχουμε πει. Έχεις φωνή, έχεις μούρι για ραδιόφωνο τελικά. Το έχω πει εγώ. Το χιούμορ σου από χθες το έχεις χάσει. Ναι. Okay. Καινούργια χρονιά, καινούργιο χιούμορ. Πάλι δεν έκανες καλό. Τι δεν έκανες καλή. Μα δεν ήταν αστείο αυτό. Οκ. Ενημέρωση ήταν. Εντάξει, συγγνώμη. Τραβάει και αυτό. Τραβάει και αυτό. Τραβάνε όλα. Λοιπόν, πού είχαμε μείνει. Ενημερώσαμε την Ευαγγελία. Κάτσε λίγο γιατί κάποιος. Όχι, δεν είναι η Ευαγγελία. Δεν είναι η Ευαγγελία. Τώρα λέει ότι μια χαρά ακούγεται πάντα. Όχι, τώρα θα παρέμβει. Όχι, τώρα θα πάρει τηλέφωνο. Τώρα θα πάρει τηλέφωνο και θα μιλήσει. Δεν έχει ακούγεται μια χαρά. Άρα δεν είχε φωνή εκείνη. Λοιπόν, δεν πειράζει. Πού είχαμε μείνει στα. Αυτό που σου λέγαμε τα FNL που έψαχνα. Ναι. Μια διαφήμιση που κάνουν. Πριν πούμε μόνο αυτό, συγγνώμη τώρα, να κάνω λίγο βαρύ έτσι το κλίμα. Να πούμε και στον αέρα ένα αντίο το οποίο δυστυχώς έγινε την προηγούμενη Παρασκευή, ένα ατύχημα στη Μαρίνα Αθηνών. Ο Παναγιώτης Αχιλιάς έχασε τη ζωή του, συνάδελφος στα σκάφη με ένα εντελώς περίεργο. Ναι. Τέλος πάντων στα social μας θα βρείτε όποιος θέλει φυσικά και μπορεί. Έχουμε αναρτήσει από την Ένωση Πληρωμάτων από τη ΧΙΚΑ τέλος πάντων την ανακοίνωση που έχει εκδώσει, που έχουν βγάλει εκείνοι και έχει ένα λογαριασμό. Όποιος θέλει μπορεί να βοηθήσει την οικογένεια του Παναγιώτη, ο οποίος με το χαμό του άφησε πίσω μια γυναίκα και ένα παιδάκι 5 χρονών. Λοιπόν, αυτά ήταν τα δυσάρεστα. Πάμε στα ευχάριστα τώρα. Ναι. Πόσο ευχάριστα να είναι όταν είσαι δίπλα μου, αλλά πάμε στα ευχάριστα. Τι να πούμε. Και να ξεκινάγαμε, εγώ λέω σιγά σιγά. Όχι. Ό,τι θες κάνω. Εγώ εδώ πέρα τους άλλους τα κενά γεμίζω. Δεν κάνω κάτι. Και φέτος απορώ. Έχεις μπλεχτεί, έχεις γίνει. Σύσκατα έχεις γίνει. Με τη διοίκηση πώς είπανε πάλι να έρθεις εσύ δίπλα μου. Τέλος πάντων. Είναι με τον ίδιο τρόπο που πήγα και στο Game of Chefs πάλι. Σωστά. Έτσι. Το ξέρεις τον τρόπο που πήγε στο Game of Chefs? Όχι. Θα σου το πω. Θα σου το πω live. Δεν ναι, το πεις. Εννοείται. Λίγο πιο κάτω όμως. Λέω να ξεκινήσουμε. Να ξεκινήσουμε. Ναι. Για το FNL που θα έλεγες τι ήτανε? Θα το πω μετά. Μπορείς σίγουρος? Ναι. Ωραία. Λοιπόν, ξεκινάω με σένα. Παρακαλώ. Έτσι. Θέλω να μου πεις να ξεκινήσουμε σιγά σιγά, να σε γνωρίσουμε λίγο καλύτερα και εμείς και ο κόσμος. Οι φίλοι σου που σε ξέρουν να ακούσουν τι όντως έχει γίνει και αν ισχύουν όλα αυτά που ξέρουν. Πότε ξεκίνησες να μαγειρεύεις? Και πέρα από, συγγνώμη, μια παρένθεση. Μετά από εδώ τα τηλέφωνά σου δεν σταματάνε. Να ξέρεις. Αυτό ελπίζω. Όχι, μην ελπίζεις αυτό. Να ελπίζεις να σταματάνε τα τηλέφωνα σου. Μπαταρία έχεις? Μπαταρία να έχεις, μπράβο, γιατί θα χτυπάει όλη την ώρα. Έτσι. Okay. Πότε ξεκίνησες να μαγειρεύεις, θέλω να μου πεις? Επαγγελματικά? Όχι, επαγγελματικά. Το επαγγελματικά, εντάξει, κλάιν. Ξεκίνησα από πολύ μικρή ηλικία. Πιστεύω γύρω στα 15. 14, καλά, δεν είναι και πολύ μικρή ηλικία τα 15 τώρα. Εντάξει, για ένα παιδί που δεν έχει μπει στην επαγγελματική του ζωή και δεν σκέφτεται τι θα κάνει σε αυτή την ηλικία και απλά σκέφτεται να παίξει, ναι. Είναι μικρή ηλικία για μένα. Τι καλό έκανες? Τα πάντα, ό,τι μου έρχονταν στο κεφάλι. Σε καλή τιμή, τα πάντα σε καλή τιμή. Όχι, περίμενε για να διευκρινίσουμε, μην παρεξηγηθούμε εδώ πέρα. Όταν έκλεινε το εστιατόριο, έκλεινε 12 η ώρα, κλείδωνε η μάνα μου το εστιατόριο. Πάμε να το ξεκινήσουμε αυτό εξ αρχής, ότι έχεις μεγαλώσει μέσα στο χώρο της εστίασης, οπότε ναι, δεν ήταν κάτι πρωτόγνωρο και διαφορετικό, ναι, οκ. Τίποτα, κατέβανα, άνοιγα τις φούσκες, γκάζια, ό,τι έβρισκα το μαγείρευα. 12 η ώρα το βράδυ, το μεσημέρι? Ναι, το βράδυ. Το πρωί δεν μπορούσα να πάω. Είχε κόσμο. Και ο κόσμος τι θα τρώγε. Την άλλη μέρα έτρωγα το κράξιμο της ζωής μου, γιατί η κουζίνα προφανώς όταν είσαι 14 χρονών
Ναι, Δεν είναι όπως πρέπει. Δεν την αφήνει. Τη μία μέρα έφταιγε ο υπάλληλος, τη δεύτερη κάποιος έφταιγε όμως. Α, μάλιστα, οκ, Ναι. κατάλαβα. Okay. Θυμάσαι τι έχεις φτιάξει? Θυμάμαι. Τι είχες Την κάνει? πρώτη φορά που είχες Την μπει πρώτη μέσα εκεί φορά- πέρα. Αλλά τώρα ναι, είναι και περίεργη, είναι διάσουσα κατάσταση, δεν μπορείς να το... Την πρώτη φορά είχα φτιάξει κάτι μπιφτέκια. Α, Μόνος μου. εξ αρχής του στυλ ή απλά είχες το δοκιμάσει έτοιμος? Όχι, ο Κιμάς ήταν ομός. Α, Και τον είχα φτιάξει μόνος μου. Απλά θυμάμαι είχα βάλει και δεν ξέρω πώς μου είχε έρθει. Είχα παίξει με μια σάλτσα με κάποια λεμόνια, κάποιες φλούδες λεμονιού. ναι. Και τις είχα βάλει πάνω. Είχε βγει πολύ όξινο. Δεν ήταν καλό. Το θυμάμαι δηλαδή σαν χτες. Δεν ξέρω. Καλά πήγε αυτό. Ναι. Ήθελα να παίξω με τις γεύσεις. Δηλαδή πέρα από αυτό που είχα δει και το στάνταρ που έβλεπα. Ναι. Ήθελα να δώσω μια δικιά μου πινελιά χωρίς να ξέρω βέβαια πώς να κατευθυνθώ. Μάλιστα, εντάξει, τα κατάφερες τουλάχιστον. Εγώ το έφαγα, άλλοι δεν το φάγανε σίγουρα. Άμα γύριβες και για άλλους δεν ήταν μόνο για σένα. Όχι, για μένα ήταν. Α, ορίστε. Και θα μπορεί να γίνει το signature dish σου κάποια μέρα. Μπορεί. Μετά από καιρό και επεξεργασία. Τόσο ώρα ψάχνω δεν μπορώ να βρω αυτό το άρθρο που ήθελα να πω. Τέλος Δεν πάντων, άμα πειράζει, δεν το βρω θα το χρωστάω για την επόμενη. Δεν πειράζει, Βαγγέλη μου, δεν πειράζει. Okay. Ωραία. Για να συνεχίσουμε, θέλω να μου πεις μία έκφραση. Πριν μπει στην έκφραση, έχουμε κι άλλο μήνυμα από φίλια Κροάτρια που είναι μέλος πλέον, θα πω εγώ, της εκπομπής βέβαια. Δεν είναι απλά Κροάτρια ή έχει περάσει από εδώ σαν καλεσμένη. Ποια καλέ? Βέβαια είναι και μεγάλη γυναίκα, μπορεί να μην ακούει γι' αυτό, αλλά η Ουρανία, η Λασιτιωτάκη μας λέει ότι και εγώ δεν ακούω. Δεν ακούει, Ναι. έχει Μήπως αλλάξει και εσύ. μπαταρία στο ακουστικό. Να το. Ουρανία, δες μήπως και εσύ έχεις χαμηλά τη φωνή σου, γιατί εμείς ακουγόμαστε μια χαρά. Δεν τώρα. γίνεται τώρα δηλαδή. Δεν γίνεται τώρα, λέμε μας δουλεύετε. Να τον ανεβάσουμε κι άλλο από εδώ πέρα. Πόσο Πόσο τέρμα να έχει πάμε. πάει. Τέρμα έχει, εδώ κοκκινίζουν τα λαμπάκια μας. Δεν κοκκινήσαν ακόμα τα λαμπάκια. Βασικά, ναι, μήπως έπρεπε να γίνει. Καλησπέρα σας. Γεια σου Γιάννη. Εγώ ακούω πάρα πολύ καλά. Εντάξει. Ωραία. Ναι. Αν Αφού ακούνε- τερματίσαμε, αν ακούνε τον το τσιτώσαμε. ίδιο, είναι over. Μας βρίζει τώρα, λες σαν δεν τρέπεστε εδώ πέρα, κυρία Ουρανία. Λοιπόν, ωραία, μας ακούει μια χαρά τότε, αφού τα άκουσα όλα αυτά που της είπαμε. Συνέχισε την ερώτηση, συγγνώμη που σε διέκοψα. Πού ήμουν, Άννα, να μας πεις μια φράση που σε αντιπροσωπεύει. Οκ. Την έχω αναρτήσει και στο Instagram. Την έχω δημιουργήσει σαν Ναι, επικεφαλίδα. οπότε θα το δούμε εκεί πέρα. Ναι, Γκάλο. αλλά να την πω. Ότι υποφέρουμε περισσότερο στη φαντασία μας παρά στην πραγματικότητα. Σωστό αυτό. Τα άκουσες, Βαγγέλη? Το άκουσα, αλλά το επεξεργάζομαι. Ακόμα? Ναι. Καλά. Ναι. Δεν υπάρχει κάποια κατάσταση που δεν μπορείς να αντιμετωπίσεις. Το όλο θέμα είναι το πώς θα το σκεφτείς για να το κάνεις. Ναι, εγώ το αντιλήφθη λίγο διαφορετικά. Ότι πολλές φορές τα πράγματα είναι πολύ πιο δύσκολα και ακατόρθωτα μέσα στο μυαλό μας από ότι αν ουσιαστικά κάνεις την κίνηση και το Είναι πολύ απλά. πραγματοποιήσεις. Είναι πολύ απλά. Και όπως επίσης μπορεί να κάθομαι εγώ να σκέφτομαι ότι ο Βαγγέλης με θεωρεί, οτιδήποτε με θεωρεί, Μπλάκα. Σίγουρα. αλλά μπορεί να μην ισχύει αυτό το πράγμα. Όχι, αυτό ισχύει σίγουρα. Χαμήλωσε το ακουστικά. τα Το ακουστικά. Τα δικά σου. Ναι, Όχι. λίγο. Ναι, Ωραία, πάμε. το παράκανες τώρα. Τώρα εγώ δεν ακούω τίποτα. Είσαι φίλος της Ουρανίας. Τι? Άρα, είσαι φίλος της Ουρανίας. Είμαι. Λοιπόν, ωραία. Τιμή μου και καμάρι μου. Σωστά. Θα συνεχίσουμε. Θα Για συνεχίσουμε πάμε. και θέλω να μου πεις 3 λέξεις με τις οποίες θα ξεκινάμε περιγράψεις τον εαυτό και ο χρόνος ξεκινάει. Από τώρα. Να κάνουμε ένα τέτοιο παιχνίδι εμείς. Ναι, 3 συνταγές, τρία φαγητά που ξεκινάνε από μη. Θέλω να περιγράψεις τον εαυτό σου με 3 λέξεις και ταυτόχρονα θέλω να μου πεις Ναι, και θα το κάνω. 3 χαρακτηριστικά που θα ήθελες να έχεις αλλά δεν έχεις. Θες να ξεκινήσουμε με τα χαρακτηριστικά που δεν έχω και θα ήθελα να έχω. Για πες τα. Ναι. Σίγουρα θα ήθελα να είχα παραπάνω υπομονή με τους ανθρώπους. Παραπάνω μαλλιά. Δεν με ενοχλεί αυτό ιδιαίτερα. Εντάξει, πλάκα κάνουμε. Δηλαδή έλεγε. Κάφρος, Μα τι σου πω τι θα έρθει εδώ πέρα. Αυτός έχει μαλλιά και λέει για μας τώρα. Τι έχει? Μαλλιά. Το καμένο που έχει εκεί πάνω. Το καμένο από το δεκαπάζ. Βλάκα, το μαλλί μου τώρα εδώ που το βλέπω στην κάμερα. Είναι πολύ μπροστά. είναι πολύ μπροστά. Ναι. Τέλος πάντων. Συνέχισε, συγγνώμη που σε διακόπτουμε. Οκ, σου είπα για την υπομονή. Ναι. Και με κοίταξε όμως, γιατί με κοίταξε. Γιατί την εξαντλείς. Γι' αυτό. Μαζί με την υπομονή έρχονται και κάποια νεύρα μερικές φορές, τα οποία βέβαια Συνέχισε, Βαγγέλη μου, για να δεις και στην αυτά. πορεία της ζωής μου τα έχω ρυθμίσει. Α, εντάξει. Οκ, σεβαστόν. Όχι από κάτι περίεργο. Συνήθως από τις αδικίες και από πράγματα που βλέπω που δεν κολλάνε σε φυσιολογικά πλαίσια, είτε στη δουλειά μας είτε έξω. Άστα. Ναι. Γιατί οι περισσότεροι δεν έχουν γνώση
στο τι κάνουνε. Έλα. Ναι. Έλα. Κάπου εδώ συγγνώμη να πω ότι έχουμε beef με την Ουρανία. Συνεχίζεται ναι, αυτό. το συνεχίζει και είναι πολύ προσβλητικά αυτά που μας λέει. Εγώ Ναι, στο του συγγνώμη τύπου- στην Ουρανία. Ναι, του Και τύπου εσύ δεν ότι φταίει κάτι. ο ήχος είναι μια χαρά, εσείς έχετε το πρόβλημα και πολλά άλλα τα οποία δεν μπορώ να τα αναφέρω στον αέρα γιατί μιλάει πολύ άσχημα η Ουρανία, αλλά δεν Ναι, το πειράζει. ξέρουμε τι στόμα έχει, άμα Ναι, δηλαδή, αυτό εντάξει. τον οχετό να τον Ντρέπομαι πείσει, δηλαδή, για πάρτι τι, ντρέπομαι. Δεν μου λες, ή μήπως είναι στο Φάληρο εκεί πέρα που έχουν βγει τα όμβρια ύδατα έξω στον δρόμο. Και τι έγινε, τι συνέβη, Τι, βγήκε ο οχητός πάνω στην Ποσειδόνος, ξεχύλισε. αλήθεια. Αυτό, ναι, σαν το στόμα της ουρανίας. Αν αρχίσει, θα βγει από εκεί μέσα. Ωχ, Παναγία Ποιος μου. μας σώζει. Οπότε δεν μπορείς να μου περιγράψεις τον εαυτό σου με 3 λέξεις. Να σου περιγράψω τον εαυτό μου με 3 λέξεις, μπορώ. Για πες. Με αυτό ήταν, 3 λέξεις. Ναι, αλλά με ρώτησε, σου είπα κάτι άλλο πριν. Το γύρισα σε αυτά που θα ήθελα να. Ναι, διότι αυτό είναι 3 χαρακτηριστικά που θα ήθελες να έχεις και δεν τα έχεις. Αυτό. Οκ. Κοίτα, είμαι δυναμικός. Μμμ. Ό,τι είναι να αναλάβω ή να τρέξω, το κάνω σωστά. Παρόλο τις δυσκολίες. Με τριόφρον. Όχι, δεν είπα ότι είμαι τέλειος. Απλά δεν είμαι αυτός που θα το παρατήσει. Μμμ. Σίγουρα βοηθάω κόσμο. Μ' αρέσει να βοηθάω κόσμο. Να δίνω ευκαιρίες. Ωραίος. Φαντάζομαι Και όχι μόνο επαγγελματικά, έτσι. Όχι, και γενικά. Ναι. Γενικά δεν μιλάμε. Ναι, Μιλάμε ναι. μόνο για επαγγελματικά. Όχι, τώρα. όχι. Μια δουλειά σου, ό,τι θες. Ναι, εντάξει. Για ό,τι θες μιλάμε. Και θεωρώ ότι όποιος είναι δίπλα μου που με ξέρει, του έχω προσφέρει καλό, μου έχει προσφέρει καλό. Εντάξει, όποιος δεν προσφέρει κάτι αντίστοιχο δεν είναι στη ζωή μου πια. Είναι αμφίδρομο γενικότερα το Είναι θέμα. και η ηλικία αυτή λίγο περίεργη. Δηλαδή τώρα είναι που χωρίζουν οι δρόμοι των ανθρώπων και προχωράμε. Τα ακούς, Βαγγέλη? Ναι, τα ακούω. Γιατί έχω κάπου άδικο σε αυτό. Όχι, επειδή πλησιάζει η ηλικία μας, να αρχίσουμε να πάρει ο καθένας τον Δεν είναι δρόμο του. πλησιάζει. Ο Δημήτρης τον έχουμε προσπεράσει χρόνια τώρα. Εγώ. Εσύ άλλα τόσα χρόνια. Πιο πολύ. Δεν τρέπεσαι. Ουρανία, χώσε. Οπότε. Ετοιμάζει μηνύσεις λέει. Οπότε. Εντάξει. Ναι, ποια χρόνια πλησιάζουν. Εντάξει, οκ. Όπως το βλέπω καθένα. Τότε παρέχομαι. Οκ. Τότε εγώ είμαι ανώτερος άνθρωπος. Σωστά. Αυτό το έχω ξεχάσει. Ναι. Σωστός πάντως. Θα συμφωνήσω. Θεωρείς ότι είσαι ψώνιο. Όχι. Σίγουρα. Ναι. Τι σίγουρα. Από το 1 μέχρι το 100 πόσο ψώνιο πιστεύεις ότι είσαι. Από το 1 στο 100. Ναι, τι. Σε τι πράγμα όμως. Τι, εσύ ψώνιος ερώτηση, ξέρω εγώ, εσύ πάρ' το πώς θες. Δεν, ειδικά το λέω, γενικά το λέω. Εσύ άμα θες ειδικά, πες μου. Οκ, θα σου πω 50. Είσαι ψεύτης. Πες 51 για να πω ότι είσαι ψώνιο. Τώρα το 50 δεν πας σου πω τίποτα. Θες να μου πεις ψώνιο, πες με ψώνιο. Όχι ρε. Οκ, 50. Γενικότερα προσπαθώ να έχω καλές συναστροφές με τους ανθρώπους. Δίνω δηλαδή. Ποντάρω στον άνθρωπο. Δεν θα κάτσω να. Μην ποτάρεις αυτό τον άνθρωπο, είναι κουτσόλογο. Δεν το ξέρω για να ποντάρω. Με σου λέω, εγώ να ξέρεις. Ναι. Οκ. Τα κατάλαβα, εντάξει. Ωραία, Ναι. με χαρά. Μπράβο σου. Κι άλλοι ποντάρανε να ξέρεις και τον βάλανε στη ζούλα σε ένα παιχνίδι που πήρε Άντε μέρος στη πάλι. τηλεόραση. Και ενώ είχε κοπεί στη δοκιμασία, θα πω εγώ τώρα ξανά για να υπενθυμίσουμε στον κόσμο, ο Γιάννης ξαφνικά μας εμφανίστηκε μπροστά στις κάμερες. Φεύγεις. Εγώ σε αυτό το επίπεδο δεν συζητάω. Και εμφανίστηκε μπροστά στις κάμερες που λες. Ενώ είχε κοπεί. Λοιπόν, δεν ήξερε να κάνει καπέλα έτσι τα ζυμαρικά. Ποιος δεν ήξερε να κάνει γάμπο. Εσύ, γιατί σε κόψανε. Γιατί σε κόψανε. Δεν ξέρω, ρώτα τους. οκ. Τους ρώτησες. Τέλος πάντων, αυτό ήταν το mini story που ήθελα να σου πω και πριν με το Γιάννη και τι συμβαίνει με το Γιάννη. Ναι, αλλά μου είπες ότι θα το πεις στον αέρα, γι' αυτό Στον το αέρα λες το τώρα, ναι. Στον αέρα το λέω, εννοείται. ναι, Ό,τι ναι, λέμε ναι. εδώ γίνεται, δεν Ναι, έχει. Ναι. Δεν κρυβόμαστε. το συζητάμε. Πού είμαστε, συνεχίζουμε. Θέλω να μου πεις αν έχεις κάποια ιδιοτροπία στη δουλειά σου. Ιδιοτροπία. Τι κάνεις μωρέ κούτσου. Την κάμερα, κάνω παιχνίδι εγώ με την κάμερα. Έχουμε μια σχέση. Κάτι με. Όταν λέω ιδιοτροπία, τι Δώσ' μου εννοώ. κάτι να. Ναι, για παράδειγμα, δεν μπορώ να μπω μέσα στην κουζίνα άμα δεν έχω το στυλό και το τσιμπιδάκι στη όχι, τσέπη τέτοια μου. πράγματα. Ή με ενοχλεί ο άλλο ο μάγειρα που είπε πριν, αναφέρθηκε σε ομάδα, ότι με ενοχλεί ναι. αν δεν φοράει καπέλο. Οκ. Εγώ δεν μπορώ να με φοράς ποδιά. Τρελαίνομαι. Το είπε, είπε τη μαγική λέξη. Από πού θα πάρουμε στην ποδιά. Από πού θα πάρεις ποδιές? Περίμενα να δώσω μια κάρτα για να το πει. Θα το πω, επειδή δεν έχω την κάρτα πάνω μου τώρα. Δεν. Θα την πάρει από εδώ.
Για διάβασε τι λέει. Είναι θου, είναι ισπανικά. Ερήθο, βρε, στα ισπανικά. Δεν είμαι Ισπανός, συγγνώμη. Ερήθο πικάντε, μπράβο. Πολύ σωστά να τα πει. Καλά. Από το ερήθο πικάντε λοιπόν θα πάρεις τις στολές σου και τις ποδιές σου και ό,τι άλλο θες. Είναι η εταιρεία, είναι δικιά μου εταιρεία. Τα ράβουμε, τα παράγουμε εμείς. Βγήκανε σήμερα τα γυναικεία. Μπείτε στον αέρα, ρίξτε το site, παιδιά, εδράτε. Λοιπόν, αυτό οπότε να ξέρεις από πού θα παραγγείλεις πλέον τις στολές σου. Από το ερήθο πικάντε. Σωστό, νάτος. Αυτό θα πάει μπροστά, εγώ τον έχω δει. Ναι. Η Ευαγγελία μου στέλνει μήνυμα και μου λέει ότι είμαι 80% ψώνιο. Ορίστε. Ευαγγελία, βγες στον αέρα να μας τα πεις. Σε προκαλούμε. Ό,τι θες να πεις μπορεί να το πεις στον αέρα, να καταγραφεί. Σε μηνύματα δεν τα βλέπουμε εμείς και δεν μπορούμε να του πούμε γύρνα μας στο κινητό. Γιατί το είπαμε και δεν το έκανε. Και κάποιο λόγο θα έχει. Τι εστί η Ευαγγελία όμως, για πες μας λίγο το. Τι είναι η κοπέλα σου? Όχι. Συνάδελφος. Τόσο χάλια είναι και είπες όχι. Όχι, μια χαρά. Γιατί μας έκανες ότι τέρος, δεν θέλω. Και από ό,τι ξέρω είναι και ελεύθερη άμα. Όχι, δεν είναι αυτό το θέμα μας, αλλά λέμε τώρα έτσι όπως το επικοινωνείς. Γι' αυτό μήπως ξέρεις. Τέλος πάντων. Οπότε παραμείναμε στην ποδιά. Παραμείναμε στην ποδιά του Ερήθο Πικάντε και στην Ευαγγελία που θα έρθει στην εκπομπή μας να μας μιλήσει και αυτή και μπορεί να παρέμβει, ξαναλέω. Λες να μας έρθει και η Ευαγγελία. Γιατί να μας έρθει, εννοείται. Είναι ντροπαλή ή θα έρθει? Δεν είναι μαγείρισα. Δεν είναι μαγείρισα. Α, είναι σερβιτόρα. Όχι, δούλευε στο ταμείο, ήταν σε τέτοια φάση. Δεν γνωριστήκαμε σε μια επιχείρηση που δούλευα παλιά και έχουμε μείνει φίλοι. Πόσο φίλοι? Από το 1 μέχρι το 100. Να τα 100 φίλοι. Όπα, έπεσε στην λούμπα. Έχει μπει. Αυτό δεν είναι. Λοιπόν, οκ, πάμε. Προσπαθείς να βγάλεις λάσπος. Προσπαθώ να βγάλω κάτι. Αλλά θέλει να μου κάνει expose τώρα. Ναι. Ποια πιστεύεις ότι είναι τα δυνατά σου στοιχεία σε μια κουζίνα? Στην κουζίνα. Η ζεστή κουζίνα. Όχι, ποια είναι τα δυνατά σου στοιχεία σε μια κουζίνα? Είσαι ήρεμος, είσαι γρήγορος? Θεωρώ ότι μπορεί να οργανώσει. Οργανωτής. Οργανωτικός. Ναι, είμαι πολύ οργανωτικός, πιστεύω. Δηλαδή έχω συναντήσει πολύ κόσμο που βέβαια να μου έχει δοθεί και ανάλογη θέση για να μπορέσω να το δω κι εγώ, για να το πω τώρα. Θεωρώ ότι μπορώ να φτιάξω πολύ τους ανθρώπους μες στην κουζίνα σε αυτό που έχουμε να βγάλουμε σαν μαγαζί και να καλύψω τα κενά εκεί που πρέπει. Γιατί πολλοί άνθρωποι, ας πούμε, στη δουλειά μας είναι πολύ καλοί μαγείρες. Αλλά λείπει το οργανωτικό κομμάτι που δεν μπορούν να το σκεφτούν οι ίδιοι. Ναι. Και νομίζω ότι εκεί ξεχωρίζει και αν μπορείς να αναλάβεις ένα πόστο κουζίνας ή να είσαι απλά ένας μάγειρας που ακολουθείς. Ναι, να κατάλαβα. Οπότε πιο πολύ το λειτουργικό κομμάτι δηλαδή μέσα σε μια κουζίνα. Καλό. Ο Γιάννης είναι οργανοπαίχτης. Ο οργανοπαίχτης δεν είπατε τι είναι? Τι είπες? Οργανοπαίχτης, οργανωτής, τι είπες? Ποιος οργανωτής? Τι λέω, ο Γιάννης είναι οργανοπαίχτης. Έχει καμιά σχέση αυτό με το. Ναι, ξαδέρφια, τρίτα. Από τη μεριά του θείου. Δεν μας έχεις κάνει ένα μίνι βιογραφικό, στέλνουμε. Πού ήσουν πριν, μας είπες? Τις δουλειές που έχεις κάνει τέλος πάντων στην Αθήνα. Ναι. Σε εστιατόρια, έχεις περάσει σε εστιατόρια, ξενοδοχεία, δεν ξέρω τι. Κυρίως σε εστιατόρια έχω περάσει. Εστιατόρια, εδώ Αθήνα μόνο. Ναι. Ωραία, αυτό. Γιατί δεν ανέφερες κάτι και λέω ό,τι θες μπορείς να το πεις έτσι. Μα δεν πρόλαβε να μιλήσει ο άνθρωπος. Με το που πάει να πει κάτι, τον κράζει. Ξέρεις τι, παίζει με το κοινό. Να το παρεμβολή. Να το έχουμε παρεμβολή. Κατερίνα. Από τη γυναίκα τώρα. Το 80 λέει είναι πολύ. 60 στο νερό λέει. Για ψώνιο. Οπότε στα 70 και το κλείνουμε. Ναι, πιστεύω. Ναι, τώρα αφού λέει φίλοι, πολύ καλοί φίλοι, 80 και έτσι λέει 60, ναι, 70. Η Ευαγγελία πάντως φοβάται ότι θα πολύ με την Ευαγγελία όμως το γυρνάς και εσύ τώρα και θα ακούει και οι άλλοι τώρα και θα έχουμε παρεξηγήσει. Ακούνε και οι δύο. Καλά, αυτό εσείς βρείτε τα, εμείς δεν μας πήραν, δεν μας πήραν και λόγος. Να κάθονται και μαζί, να πίνουν καφέ και να δεν μας πέφτει λόγος. Αυτό τα σουηδικά μοντέλα δεν το έχω καταλάβει εγώ βέβαια. Γιατί βολεύει. Ναι. Για να λες εσύ και αν ήμουν κατεύθυνση. Πάμε μια Σουηδία να δεις. Εγώ προσωπικά δεν θέλω να αναφερθώ σε όλα τα μαγαζιά που έχω περάσει. Είτε πολύ είτε λίγο. Θα πω σίγουρα ότι όταν ξεκίνησα στην Αθήνα την εργασία μου, ένα μαγαζί που μου έδωσε σίγουρα κάποιες τάσεις και μαγειρικές τάσεις κυρίως και φιλοσοφίας ήταν το Φουρίν Καζάν. Ήταν ιαπωνική κουζίνα, είχε 2 μαγαζιά. Ξεκίνησα στον Ευαγγελισμό, δούλεψα εκεί πέρα αρκετό καιρό, έμαθα πάρα πολλά πράγματα γιατί ήταν από την αρχή όλα. Δεν υπήρχαν έτοιμες γαρίδες, τεμπούρα. Δεν υπήρχαν. Δεν υπήρχαν χέλια. Μετά το τσίρκο τι γίνεται. Έτοιμα που απλά τα βάζεις πάνω στο σούσι. Ήτανε όλα. Κάτω από το σούσι. Αλλά μινούτ. Όλα. Ωραίο.
Ναι. Τίμιο. Φαντάζομαι δεν κάνανε και σάλτσες όμως τύπου ταιριάκια και τα τέτοια. Πάντα. Όντως. Ταιριάκια από την αρχή. Από το πρωί να τη βάζει να τη βγάλει το βράδυ. Ήταν μέχρι και ουνάκι σως, ήταν τα χέλια, τα φιλετάραμε εκείνη την ώρα. Ναι. Τα βάζαμε στην ουνάκι σως μισή ώρα. Τα βγάζαμε έξω, τα στραγγίζαμε. Είχε τέτοιες διαδικασίες. Τι λες τώρα. Μπράβο. Δεν το ξέρω, δεν το έχω ακούσει αυτό το μαγαζί. Πότε ήταν? Ούτε εγώ το ξέρω αυτό το μαγαζί. Εκείνη την περίοδο που ήμουν στην Αθήνα. Όταν πρώτο ξεκίνησα σχολή, παράλληλα δούλευα. Μετά από λίγα χρόνια βέβαια έκλεισε. Όχι επειδή δούλεψα εγώ. Επειδή έφυγε και έκλεισε μετά. Νομίζω κάποιος πέθανε. Πέθανε ο ιδιοκτήτης νομίζω. Καλά πήγε αυτό, Μάλιστα, οκ. Χτύπα ξύλο. Νομίζω ότι θες. Τέλος πάντων. Συνεχίζουμε. Ναι, κανονικά. Συνεχίζουμε κανονικά, πάρα πολύ ωραία. Θέλω να μου πεις το αγαπημένο σου υλικό μέσα στην κουζίνα. Κάτι το οποίο, ρε παιδί μου, θέλεις να υπάρχει σε αυθονία πάντα και χωρίς αυτό σου αισθάνεσαι ότι σου λείπει το ένα πόδι. Οκ. Όμως απάντηση αυτή που θα πω. Ναι. Ναι, εννοώ ότι δεν έχει να κάνει με το πώς το βλέπει ο κόσμος. Θεωρώ ότι το σκόρδο είναι το νούμερο 1 για μένα. Είναι προσωπικό. Το σκόρδο, όντως. Ναι, το λατρεύω. Ναι. Σε σημείο που μπορεί να πέσω σε κόμμα να το πω τη σκόρδα. Τόσο πολύ είσαι από αυτούς που κάθεσαι και τρως σκόρδα, έτσι. Έχω φάει και σκόρδα σκέτα. Η Ευαγγελία που ήταν τότε. Συγγνώμη. Δεν μας έχει πει το όνομα, γι' αυτό μου έρχεται η Ευαγγελία μόνο. Πώς τη λένε? Δεν θα πω τώρα. Είτε γυναίκα, ναι. Ναι, αλλά σου δίνω μια ευκαιρία να το πεις σωστά. Κατερίνα. Όχι, δεν πρόκειται να το βρεις ποτέ. Το όνομα της. Ναι. Γιατί? Γιατί είναι Αιγύπτια. Είναι Αιγύπτια. Χουανίτα, όχι. Όχι, Χουανίτα. Χουανίτα Χουανίτα από το Μεξικό. Τον Ηλία. Δεν μου έρχεται κάτι. Νεφερτίτη. Όχι. Ωραία. Δώσ' μου μια ευκαιρία. Όχου, καλά. Λοιπόν, συνέχισε. Ξέρεις τι θα κάνει τώρα, άκου τώρα γιατί θα μπει στο Instagram να ψάξει τον Όχι, δεν θα το κάνω αυτό. Δεν θα γίνω τόσο όχι κοινωνικός. Θα μπω. Μπήκα στο Google και έγραψα αιγυπτιακά ονόματα και θα πω ένα στην τύχη. Αυτό τόσο άνετος. Συνέχισε Γιάννη, μέχρι να ψάξω. Εσύ ψάχνεις. Ναι, εγώ ψάχνω. Συγγνώμη, ναι. Ωραία, πάμε. Θέλω να μου πεις τώρα, επειδή θέλουμε και τις λάσπες εδώ πέρα, θέλω να μου πεις ποια ήταν η μεγαλύτερη πατάτα αστοχία που έχεις κάνει μέσα στην μία κουζίνα. Στην ώρα της βάρδιας. Ναι. Μπορεί να μην ήταν στην ώρα της βάρδιας, μπορεί να μου πεις ότι είχα παραλάβει κάποια κατεψημένα πράγματα και δεν τα έβαζα στην κατάψυξη το βράδυ. Καλά, όχι. Λοιπόν, τη βρήκα. Τη βρήκα στα ονόματα, τη βρήκα. Τη λένε, και θα σου πω και πώς τη φωνάζεις. Ναι. Τη λένε, πού είναι ρε, το χάσα, καλά το θυμάμαι, αλλά να το βλέπω κιόλας θέλω. Τη λένε Χίσα. Και φωνάζεις, μπαίνεις σπίτι, Χίσα. Όχι, καμία σχέση. Όχι. Πω κάφρος, Μ' αρέσει. Νάιλα. Μήπως τη λένε Νάιλα. Νάιλα μου κάνει. Ναι, τώρα το. Όχι, δεν είναι. Όχι, Νάιλα. Όχι, καμία σχέση. Ωραία, άλλο. Θες να το πάρει το ποτάμι? Ας το πάρει το ποτάμι. Φαουζέγια λέγεται. Πώς? Φαουζέγια. Φαουζέγια. Δεν το έχει. Ωραίο όνομα. Φαουζέγια. Μάλιστα. Ωραία. Αν βάλεις ένα ρο γίνεται γερμανικό, Φράου. Φραουζέγια. Δεν τα έχεις τα αιγυπτιακά ονόματα. Δεν είναι Αιγυπτιακό. Σημαίνει νίκη. Δεν είναι Αιγυπτιακό. Είναι από κάτω όλο. Είναι από τη Μεσοποταμία πρέπει. Δεν είναι. Από το χωριό της Αιγύπτου. Από το Σαΐντ. Σαΐντ, μάλιστα. Δεν ξέρω πού είναι. Ξέρω μόνο ότι. Καλά, η μητέρα της είναι Ελληνίδα, όπως και να έχει. Είναι μισή-μισή. Εντάξει. Το αριστερό είναι ελληνικό ή το δεξί? Και τα Η δύο. μέση πάνω. Μαζί όλα. Έτσι κι αλλιώς όλοι οι παιδιά του Θεού δεν είμαστε. Σωστά. Ορίστε. Από αυτούς είναι. Θέλω να πεις τη μεγαλύτερη αστοχία ή η πατάτα που έχεις κάνει μέσα στην κουζίνα. Εκεί έχουμε μείνει. Ναι. Ήμουνα σε ένα take-away μαγαζί, delivery. Επί καραντίνας ήταν αυτό. Ωραίες εποχές. Ναι, τέλεια. Και νομίζω ότι δεν είχαμε ζωή τότε. Κανένας δεν είχε. Ναι. Και στη δουλειά μερικές φορές κοπανάγαμε καμιά μπύρα. Ωραίος. Όλοι. Ναι, βέβαια. Οικογενειακά. Ναι. Μια φορά είχαμε πει αρκετά. Ναι. Και μαγειρεύαμε μεθυσμένοι. Ωραία. Που δεν είναι επαγγελματικό. Καλά, επαγγελματικό δεν είναι. Ναι. Καλό είναι να μην συμβαίνουν αυτά κυρίως, αλλά αφού συνέβη. Σε μικρές ηλικίες. Δεν μωρέ, ήσουν μικρός τότε. Αυτό. Ναι, γιατί λίγο είναι. Γιατί είναι λίγο. Καλά σου λέει τώρα.
Το μεθυσμένο καταρχάς είναι και επικίνδυνο το να μαγειρεύεις. Τώρα τι σου λέμε εσένα που έχεις εσύ ολόκληρο σε φάση και δίνεις εντολές για να μαγειρέψουν οι άλλοι για σένα. Αλλά είναι επικίνδυνο. Το μπορεί να καείς, μπορεί να χτυπήσεις. Θέλω να πω. Δεν μιλάω τόσο χάλια. Όχι τόσο χάλια. Όταν μιλάμε αλλά για. και μία μπύρα θεωρώ ότι είναι. Είναι. Ναι, είναι, όχι. Γιατί με την πίεση προφανώς η μία μπύρα σε χαλαρώνει. Σωστό. Μια μπυρίτσα χρειάζεται νομίζω. Στο τέλος. Χρειάζεται. Έχεις πιέσει ποτάκια. Τα έλεγε εδώ η Χόντζα. Εγώ. Ναι. Ψέματα. Ναι. Ψέματα, λασπολογίες είναι αυτά. Για πάμε, πού είμαστε. Το θέμα είναι της αστοχίας. Εννοούσε ότι κάποια στιγμή έγινε κάποιο λάθος με κάποιο πιάτο. Για παράδειγμα, αντί για να βάλει σαλάτι, κάπου έβαλε ζάχαρη. Ενώ κάτι τέτοιο. Πιο άλλα. Στην τρίτη πύρα λογικά αυτό θα έκανε τώρα, αφού δεν ήπιανε τόσο πολύ, λέει. Θα βάζανε ζάχαρη αντί για λάτι. Έλα, μην είσαι τόσο σοβαρός. Δεν είμαι σοβαρός. Σκέφτομαι να του δώσω την απάντηση που θέλει. Όχι, δεν είναι καμία απάντηση. Δεν πιέζω καταστάσεις. Αν δεν θες να πεις ότι έχεις δηλητηριάσει 15 άτομα, δεν χρειάζεται να μου το πεις. Αυτό εντάξει. Όχι, δεν έχω φτάσει σε αυτό το σημείο. Είστε στους 4 ακόμα, ξέρεις. Σίγουρα έχω κάψει κάτι. Παίζει να έχω κάψει και ένα γαστρονόμο κότσια. Ορίστε, παίζει. Ωραίος. Το ορίστε. Εντάξει. Αυτό το δέχομαι. Εδώ σε σημείο που δεν ξεκολλάγανε, ας πούμε, το γαστρονόμο. Γίνανε ένα. Τα κότσια έγινε το κότσι. Ωραία. Ορίστε, αυτό ναι, το ακούω. Μ' αρέσει. Τώρα που είμαι για κότσια, θέλω να μου πεις αν έχεις κάποιο πιάτο το οποίο είναι το. Τώρα που είμαι για κότσια, αν έχεις τα κότσια να μας πεις τελικά με την Ευαγγελία τι έχει γίνει. Γιατί με την Ευαγγελία μου φαίνεται πολύ περίεργα τα πράγματα εμένα. Συγγνώμη τώρα που ακούει και φουαρέζ. Ναι, πες το σωστά. Φαουρέζ. Όχι, αυτό είναι. Γιατί το κοιτάς, ούτε εσύ δεν το θυμάσαι. Όχι, άλλο κοιτάς. Μου στέλνουν μηνύματα γι' αυτό. Η φουαγέ. Τι φουαγέ, μωρέ. Όχι, χολ. Φαουρέζ. Το γαμάτο ξέρεις ποιο είναι, ότι η Ευαγγελία έχει μπει επίκεντρο τώρα. Ναι, για κάποιο λόγο, γι' αυτό θέλουμε να μας πεις. Κάτι κολλάει σε σένα τώρα. Όχι, τι θέλεις να μας πεις. Δεν αναφέρω εγώ, κάτι με σένα. Όχι, εσύ μας ανέφερες, εγώ δεν την ξέρω την κοπέλα. Δεν την ξέρω την Πώς λένε την έτσι μας. Την έτσι μας. Φαουζέγια. Φαουζέγια. Έχει ωραίο όνομα. Και γράφει κιόλας. Όχι, Φαουζέγια είσαι καλύτερη. Να ξέρεις, εδώ μας τα φέρω. Ναι, ο Φέρο. Σε βλέπω να κοιμάσαι στον καναπέ σήμερα εξαιτίας του Βαγγέλη. Όχι, εντάξει, όλα καλά. Λοιπόν, πού είμαστε, συνεχίζεις. Προσπάθησα να ρωτήσω, εγώ θέλω 5 πράγματα. Τα σοβαρά τα πράγματα τα έχω εγώ πάλι. Εννοείται, τι λες τώρα. Θέλω να μου πεις ποιο πιάτο είναι το αγαπημένο σου και μπορείς να θεωρήσεις ότι είναι το σήμα κατά τεθέν σου. Το πιάτο. Πού θα την προσωπεύει, signature, όπως το λέμε. λέμε. Έτσι που το λέμε στο χωριό μας. Okay. Που θα το πάρει σε κάθε εστιατόριο ή θα το βάλει σε κάθε. Ναι, κατάλαβε, Βαγγέλη μου, κατάλαβε. Το εξηγώ λίγο περισσότερο. Το έχει κατάλαβε. Του δίνω χρόνο. Δεν κατάλαβε από μένα. Του δίνω χρόνο για να σκεφτεί. Βαγγελιά, πάρε με τηλέφωνο. Γενικότερα τα πιάτα που θα έβαζα παντού παίζει να είναι 2. Μακρόνια με κιμάκιο, μελέτα. Ναι, κάτι τέτοιο σκεφτόμουν και εγώ. Κοίτα, το σεβίτσε ας πούμε μου αρέσει πάρα πολύ σαν πιάτο. Θεωρώ ότι έχει πάρα πολλές παραλλαγές και το κάθε ψάρι είναι τελείως διαφορετικό. Οπότε μπορείς να παίξεις τα πάντα. Δεν σημαίνει ότι πρέπει να έχεις μια συγκεκριμένη συνταγή. Μπορείς να παίξεις με διάφορες γεύσεις, να το πειραματίσεις, να. Ναι, πες το. Κύριε, μπορώ να πω. Τώρα μου δίνει μια πάσα να αναφέρω κάτι. Σήμερα, δεν ξέρω αν υπάρχει, δεν έτσι απλά μου ήρθε από το μυαλό. Που είχα ένα τραπέζι τέλος πάντων στη δουλειά, έκανα ένα σεβίτσε γαρίδας. Το ζουμί όμως ήταν το περίεργο. Εντάξει, έβαλα να αρωματίσω τη γαρίδα μου, ό,τι έβαλα δεν θα τα πω από στον αέρα. Γιατί άλλοι πληρώνουν για να πάρουν τις γαρίδες μου, εννοείται. Αλλά θέλω να σου πω το ζουμί της γαρίδας το έκανα με μία μπίσκ, την οποία την έκανα εχθές. Την κατέβασα όσο ήθελα να την κατεβάσω, να είναι νερουλό, να μην είναι πιχτή. Και έδωσα εκεί πέρα μέσα με Worcester και με σόγια και με άλλα διάφορα που έβαλα τέλος πάντων. Ναι. Και θέλω να σου πω ότι ήταν πολύ ωραίο. Δηλαδή για το σεβίτσε της γαρίδας ήταν πολύ ωραίο το ζουμί. Καλά, γενικότερα με τον πεις πιστεύω ότι μπορείς να το χρησιμοποιήσεις. Ναι, νομίζω είναι πολύ. Να δώσει μια ένταση παραπάνω, ναι, σωστό. Ναι, γράφει το επειδή σε το σημείωσες. Προβάλλω στο μενού σου έτσι από μένα δώρο. Πες ο Βαγγέλης μου το έδωσε αυτό και εντάξει. Ναι, bye bye. Βλέπεις εδώ, είμαστε στη σελίδα εδώ του Listen to the Cook. Βλέπεις Φαουζέγια ή Ευαγγελία κάνα follow, όχι. Τίποτα δεν βλέπω, όχι. Μήπως κάνω λάθος και δεν βλέπω καλά γι' αυτό λέω. Γιατί δεν μας ακολουθάνε, λέω. Να μας ακολουθήσουν
ακολουθήσουν, δεν πρόκειται να ξαναναφερθούν. Ναι, μα εννοείται τώρα. Λοιπόν. Ή άμα σας ακολουθήσουν, θα σταματήσουν να. Δεν θα ξαναμιλήσουμε για αυτές. Ναι, δεν θα ξαναμιλήσουμε για αυτές. Λοιπόν. Πού είχαμε μείνει? Α, ναι, στο σεβίτσι. Ναι. Πολύ ωραία. Οκ. Αυτό εδώ πέρα το γενικότερα μου αρέσουν τα ψάρια. Θαλασσινό δηλαδή πιο πολύ. Ναι, έχω δουλέψει και κρέατα. Αλλά σαν το ψάρι, αυτό που μου δίνει σαν συναίσθημα και στον πελάτη όταν παίρνει την ευχαρίστηση από ένα πιάτο. Ναι. Αλλά και σε μένα, γιατί και εμένα μου αρέσει πάρα πολύ το ψάρι. Θεωρώ ότι δεν υπάρχει κάτι καλύτερο για μένα. Εγώ συμφωνώ σε αυτό. Νομίζω ότι το ψάρι έχει τη δυνατότητα να το παίξεις πολύ περισσότερο και να βγάλεις πολύ περισσότερες γεύσεις και δημιουργίες από ό,τι το χρειάζεται. Δεν θα κάνουμε follow back στη Φαουζέλια για να μην θεωρηθεί πέσιμο. Μας έκανε. Ναι, είναι στην εκπομπή. Ευχαριστούμε. Δεν θα την ακολουθούμε για ένα μόνο λόγο, ότι είμαστε με τους μάγειρες και ακολουθούμε τους μάγειρες όταν έρθουν. Βέβαια, σε σε ακολούθησα εχθές για να ξέρουμε με ποιους έχουν περάσει συνεντεύξεις. Οπότε, για να διελευκανθεί λίγο και το τοπίο αυτό, όσοι μάγειρες δεν έχουν ακολουθηθεί από τα social του σταθμού είναι γιατί δεν έχουν έρθει για να ξέρουμε εμείς με ποιους έχουμε υπόλοιπα και ποιους περιμένουμε εδώ στην εκπομπή μας. Και πώς μπορούν να έρθουν? Αυτό μπορεί να θέλουν να έρθουν. Ναι, θα μπορούν να επικοινωνήσουν και μόνοι τους και τους βρίσκουμε και εμείς, είναι η αλήθεια. Όποιος θέλει, ναι, εννοείται μπορεί να δηλώσεις και συμμετοχή στο Listen. Φυσικά. Και από εκεί και πέρα, αν κληθείς και σε καλέσουν από την ομάδα που έχουμε. Από τη ρεσεψιόν, ναι, θα έρθεις. Φυσικά, ναι. Για να δηλώσει συμμετοχή, τηλεφώνησε τώρα στο 090 800. Η φίλη συνεχίζει εδώ πέρα το beef και λέει η εντύπωσή της είναι ότι έχουμε ξεφύγει τελείως. Έχουμε εκτροχιαστεί, ας πούμε. Εκτροχιαστεί. Λοιπόν, αυτά για τα follow και για τα ξεfollow. Ναι. Η επόμενη ερώτηση είναι η. Να δω, γιατί μάλλον θα τις πηδήξω τις τελευταίες. Πήδα και εσύ κάτι. Ό,τι μπορεί ο καθένας. Λοιπόν, να πάρω το λόγο. Πάρ' το, για μένα. Καλά, επανέριξε εννοείται. Όχι, ναι, δεν είναι. Μας είπες η κοπέλα έχει κάποια σχέση με την Αίγυπτο. Ναι. Ωραία, έχεις πάει στην Αίγυπτο? Δεν την Αίγυπτο. Ωραία, παιδί μου, μπορεί να είναι μισή-μισή κοπέλα. Μπορεί να έχει η μητέρα της είναι. Ο μπαμπάς είναι Αιγύπτιος. Μπορεί να μην έχει παρεδώσει εκεί. Να έχει μείνει εδώ τόσα χρόνια. Αυτό λέω. Όχι, μεγαλωμένη εδώ είναι. Όχι, δεν λέω αυτό. Εγώ θέλω να πω ότι η σχέση σου γενικά με τα ταξίδια θέλω να καταλήξω. Ναι. Πού σχέση, τι σχέση έχει με τα ταξίδια? Δηλαδή τα βλέπεις τώρα. Ότι έχει μια κοπέλα η οποία είναι από την Αίγυπτο. Έχει οι ρίζες της. Αν έχει επισκεφτεί την Αίγυπτο. Μόνο οι ρίζες είναι. Τι άλλο είναι? Το υπόλοιπο το μαλλί. Όχι, είναι μισή. Μόνο οι ρίζες είναι από την Αίγυπτο. Αν και είναι ο μπαμπάς, είναι νομίζω μεγαλύτερο το. Πιάνεται περισσότερο. Έτσι δεν είναι? Όχι. Δεν μας νοιάζει καν αυτό. Αυτό είναι για τα χαρτιά. Ναι, αυτό δεν μας νοιάζει καν. Η σχέση με τα ταξίδια ποια είναι? Γενικά ταξιδεύεις, σ' αρέσει να ταξιδεύεις? Πού ήταν το τελευταίο σου ταξίδι? Μιλάμε για εξωτερικό, έτσι. Ξέρω εγώ, παίρνουμε εξωτερικό. Μπορεί να έχεις πάει, ξέρω εγώ, στην Κόρινθο, λέω. Στην Κόρινθο. Στο σπίτι μου. Ναι, μπορεί να πήγε σπίτι σου. Είναι και αυτό ταξίδι. Γενικά είμαι φαν. Δηλαδή μ' αρέσει να ταξιδεύω. Βέβαια όλο αυτό χρειάζεται κατάλληλες συνθήκες. Να έχουμε λεφτά, ναι. Αν και έτσι όπως έχει καταντήσει η κατάσταση στην Ελλάδα, όπου και να πας έξω τελικά είναι πιο φθηνά από εδώ. Μπράβο, ναι. Το θέμα είναι να καταφέρεις να φτάσεις εκεί. Ναι. Ένα ταξίδι που μου έχει μείνει όταν είχα πάει στην Ελβετία. Κατάφερες και πήγες στην Ελβετία? Πού? Ναι. Είχα πάει στη Λουκέρνη. Ωραία η Ελβετία, δεν την έχω επισκεφτεί εγώ δυστυχώς, αλλά αυτή είναι πολύ ωραία. Τώρα νομίζω ότι πλέον έχεις την άνεση να μπορέσεις να πας στην Ελβετία πλέον. Τα λεφτά δεν ήταν ποτέ πρόβλημα για μου, δεν ξέρω πού αναφέρεσαι και γιατί τώρα μπορώ να το κάνω και πάλι τώρα δεν μπορούσα, αλλά τώρα έχω φίλους εκεί πέρα που με έχουν καλέσει. Α, θα σε φιλοξενήσουν. Εντάξει, πες το έτσι. Εννοείται. Λοιπόν, ταξίδι που θα. Ποιες συνέχεια? Ταξίδι που αποθυμένο υπάρχει που θα ήθελες να κάνεις και δεν έχεις καταφέρει να κάνεις? Ναι. Σε κάποια χώρα πια? Θέλω να πάω Ιαπωνία. Τι γίνεται με αυτούς τους μαγειρούς στην Ιαπωνία? Πώς την έχουν δει? Ξέρεις τι, νομίζω ότι θα πρέπει να δημιουργήσουμε μια. Να δώσουμε τώρα ένα ταξίδι όλο. Όχι, τι λες, θα σιγά μην το δώσουμε. Θα κανονίσουμε, ξέρεις τι, μα την Παναγία τώρα. Θα πάμε σε ένα ταξιδιωτικό γραφείο να κανονίσουμε ένα τσάρτερ με διαμονή για όλους τους μάγειρες όσοι θέλουν να πάνε γαστρονομικό ταξίδι στην Ιαπωνία.
γιατί δεν το κάνει το Just Breeze Radio εδώ, να μας το κάνει δώρο. Γιατί λείπει ο Νίκος αυτή τη στιγμή. Ναι, αν μας ακούει ο Νίκος εκεί στην Νότια. Σιγά μην ακούει εμάς τώρα, εκεί πέρα κυνηγάει Καμιλοπαρδάκης. Εδώ μας ακούν όλος ο κόσμος, άμα δεις τώρα γίνεται χαμός. Καλά, αυτό άστο. Παρ' όλα αυτά, αν μας ακούει ο Νίκος, ο υπεύθυνος του σταθμού, δεχόμαστε ένα δώρο για Ιαπωνία, για ένα τυχερό, στο τέλος της χρονιάς έστω. Ναι, φυσικά. Ναι, εντάξει. Ναι. Απλά θα πρέπει να πάμε κι εμείς μαζί. Εννοείται αυτό. Μην το με αμαντικά το άνθρωπο, δηλαδή. Είναι γαϊδουριά. Αναγκαστικά δεν γίνεται. Λοιπόν, μια τάση τώρα τα τελευταία χρόνια που έχω παρατηρήσει και έχουμε παρατηρήσει, θεωρώ όλοι, είναι ότι βλέπεις παντού, σε TikTok, σε Instagram, στην τηλεόραση ακόμα, ανθρώπους οι οποίοι δεν έχουν σχέση με τη μαγειρική, εννοώ ηθοποιούς, τραγουδιστές, αλλά όλοι αυτοί. Δεν έχω κάτι με τους ηθοποιούς και τους τραγουδιστές, εννοείται, απλά λέω τον κόσμο που ασχολείται. Όλοι αυτοί λοιπόν ασχολούνται και έχουν άποψη κυρίως για τη μαγειρική, δίνοντας συνταγές και έτσι. Ποια είναι η γνώμη σου πάνω σε αυτό το θέμα? Το βρίσκεις δηλαδή, συμφωνείς με όλο αυτό, ο καθένας στον τομέα του, ότι μπορούμε να μπαίνουμε σε ξένα τσανάκια, δηλαδή πάω να γίνω και εγώ τραγουδιστής? Γιατί αν θυμηθώ παλιότερα, είχε γίνει ένα θέμα. Αν θυμηθείς το όνειρό μου. Είχε γίνει ένα. Δεν σε έκλεισα, αλλά έκανα την κίνηση. Σε ένα τραγούδι του δρόμου να έρθεις όνειρό μου. Τέλειωσες? Όχι. Τέλειωσε. Θα το καταλάβεις από τέλειο. Τέλειωσε. Λοιπόν, ποια είναι η γνώμη σου λοιπόν πάνω σε αυτό? Ότι μιλάμε για Ελλάδα. Ναι, ας μιλήσουμε για την εγχώρια showbiz. Okay. Γενικότερα, εντάξει, στην Ελλάδα. Τη γνώμη σου που έχουν άλλη άποψη πάνω στη μαγειρική. Αυτό. Θεωρώ ότι όλοι μπορούν να έχουν γνώμη για τα πάντα. Ωραία. Ο Einstein το είχε πει άλλωστε. Ναι, οι απόψεις είναι σαν την τέτοια. Ναι. Όλοι έχουν από μία. Ναι. Από εκεί και πέρα το ποιον θα πάρει στα σοβαρά, ειδικά στη δικιά μας τη δουλειά, έχει να κάνει με τι ασχολείται και τι κάνει στη δουλειά του. Δεν νομίζω ότι εμείς θα κάτσουμε να δώσουμε βάση σε κάποιον που βγαίνει και δεν είναι της δουλειάς. Να πάρουμε την άποψή του και δεν νομίζω ότι θεωρούσαμε ούτε καν βάσιμη. Ακριβώς. Από εκεί και πέρα έχουν βρει ότι με έναν τρόπο, και αυτό έχει ξεκινήσει συνήθως από το εξωτερικό, γιατί οι περισσότεροι έχουν γίνει influencer με το μαγείρεμα, πετάνε και λίγο μια μπλούζα έξω. Καλά, αυτό. Έχουν μπει λίγο σε αυτό το mode και έχουν δει ότι υπάρχει μεγάλη απήχηση στη μαγειρική και σε αυτό το concept. Οπότε πολλοί κόσμος προσπαθεί να εισχωρήσει σε αυτή τη διαδικασία για να γίνει είτε πιο γνωστός με τον τρόπο του, είτε να πάρει έστω ένα κομμάτι του κοινού. Γιατί δεν νομίζω ότι κάποιος θα ακολουθήσει ένα πολύ μεγάλο σεφ που θα πει κάποια μαγειρικά tips, γιατί δεν έχει κάποιο content να δει. Δεν έχει μυαλό του, δεν είναι πως εμείς να σκεφτεί ότι θα πάρει κάποια γνώση ή θα δει κάτι που δεν έχει δει. Και δεν νομίζω ότι θα είναι κάτι το οποίο θα μπορέσει να το υλοποιήσει και όλα στην κουζίνα στο σπίτι. Για παράδειγμα, αν ακολουθήσεις ξέρω εγώ, πες μου κάποιον μάγειρα. Τον Μπάκα. Ο οποίος θα είναι στο TikTok του και θα σου δείχνει πώς να κάνεις σφαιροποίηση και μοριοποίηση, για παράδειγμα. Και όλα αυτά. Έχω. Δεν θα κάτσει να το κάνει αυτό κάποιος στο σπίτι του. Στη δικιά μας δουλειά είναι μέσω να προβληθούμε. Ναι. Να δώσουμε το χαρακτήρα μας, έστω να δουν κάποια πράγματα, στοιχεία για εμάς. Τώρα στους υπόλοιπους είναι marketing. Μπράβο. Κάτε με. Έτσι. Νομίζω ότι πάντως στο εξωτερικό δεν έχει υπαρχήσει και ψιλοερημία αυτή η φάση. Περισσότερο τα μαγαζιά ανεβάζουν φωτογραφίες από τα πιάτα και όχι τόσο οι μάγειρες. Δηλαδή τα μαγαζιά στο εξωτερικό έχουν πιο σταθερό προσωπικό, δεν είναι αυτό που γίνεται στην Ελλάδα. Γιατί προφανώς πληρώνουν, και εκεί που ήθελα να πω πριν στη Λουκέρνη, που είχα πάει για μάγειρας, απλά είχα αναλάβει τελικά ένα μαγαζί που δεν ήμουνα σε φάση να τα αναλάβω, ήμουνα πολύ μικρός δηλαδή για αυτό το έργο. Κομμάτι, ναι. Πιέστηκα πάρα πολύ. Τα κατάφερα για όσο καιρό ήμουν εκεί. Έχει σταθερότητα. Δηλαδή θα ξέρεις ότι για αυτό που κάνεις θα πληρωθείς, θα ζήσεις, θα έχεις να πληρώσεις. Και έχει αξιοκρατία κιόλας. Ναι. Αν αξίζει δηλαδή να ανέβεις, θα ανέβει. Δεν χρειάζεται να ξέρεις ούτε το σεφ ούτε το διευθυντή. Μπράβο. Εδώ στην Ελλάδα αυτό δεν υπάρχει. Όχι. Δυστυχώς το έχουν αντιμετωπίσει όλοι και νομίζω ότι πολλοί από εμάς το έχουν αντιμετωπίσει και με δύσκολο τρόπο. Ναι. Πολλάκις. Πάντως αυτό που πες για το εξωτερικό, Γιάννη, νομίζω ότι εκεί είναι ακόμα χειρότερα. Εκεί ασχολούνται, έτσι όπως βλέπω εγώ τα δικά μου τα μάτια, ασχολούνται πολύ περισσότερο από ό,τι εμείς. Εκεί υπάρχουν οι γυμναστηριακοί τύποι, πολλοί που τώρα έρχονται και στην Ελλάδα. Αν δεις τύπους έτσι. Κάτι έχω. Μπράβο. Με μπράτζα και με τέτοια. Πλέον γίνονται και αυτοί μάγειρες τώρα. Ναι. Έξω στην Αμερική, ας πούμε, είναι χρόνια αυτοί
που ασχολούνται με τις διατροφές και τώρα γίνονται και στην Ελλάδα. Είναι μια μικρογραφία η Ελλάδα του κόσμου, θα πω εγώ. Καλά, ναι. Όλες οι χώρες είναι όλα από την Αμερική, όλα. Τι είπες τώρα, Γράφει. Ωραία. Το έχω και ντοκουμέντο. Οπότε λογικό είναι να συμβεί και αυτό εδώ. Και... Αφού γίνεται στον υπόλοιπο τον κόσμο, θα γίνει και σε εμάς. Κάποια στιγμή, ναι. Δημήτρη, πώς σκέφτεσαι τον εαυτό σου σε 5 με 10 χρόνια από τώρα? Από τώρα, έτσι. Τώρα, δηλαδή, έχει ξεκινήσει εδώ και 3 λεπτά. Ναι. Ιδανικά θα ήθελα να ήμουν στο εξωτερικό. Πού? Θα ήθελα να πάω πάλι στην Ελβετία. Ωραία. Γιατί δεν πας? Γιατί υπάρχουν. Γιατί δεν πας τώρα? Γιατί να περιμένεις 5-10 χρόνια? Ισχύει. Λάθος. Δαιμόνιος ρεπόρτερ. Γιατί δεν πάω τώρα? Γιατί θέλω να έχω ένα πολύ καλό budget ώστε να πάω εκεί και να μην χρειαστεί να μπω σε διαδικασίες να τρέχω. Θέλω να διαλέξω κάτι σωστό. Να έχω ένα σπίτι που θα τρέχει το νοίκιό του και θα είναι κυριλέ. Δεν θέλω Τι να ζώδιο πάω. είσαι? Το χειρότερο. Ζυγός. Ορθένος. Δίδυμος. Δίδυμος. Τι σημαίνει αυτό? Δεν είναι καλά τα πράγματα. Λένε για διπολικούς, αλλά εγώ δεν είμαι τόσο πολύ. Ναι, καλά. Εντάξει, ποιος από τους δύο? Δεν ξέρω. Να κάτσεις πάνω, τι λέει αυτό? Να κάτσεις πάνω. Πού? Να κάτσεις πάνω μου. Αυτός πιο πάνω. Κάτι για Πιο πάνω. κάποιο Εσύ πιο δάχτυλο. πάνω. Εδώ είμαι εντάξει. Μας λέει ο Ιχολίπης μας απ' έξω να λέω πιο πάνω. Να σε ενημερώσω ότι από ό,τι έχω ακούσει και από ό,τι έχουν συζητήσει γενικότερα στον κύκλο μου, διότι έχω κάποιους φίλους που ασχολούνται με αυτά τα θέματα, όχι εγώ προσωπικά, και ναι, θα πεις Βαγγέλη μου Όχι, ότι όχι, παλιά ο Γιάννης δεν έκανε και σχολιάζω. το. Εντάξει. Ότι φέτος είναι χρονιά που οι δίδυμοι θα ευδοκιμήσουν, θα έχουν ευκαιρίες στο προσωπικό, σε κοινωνικό, σε επαγγελματικό, σε οικονομικό, σε ό,τι σε κομμάτι. Ναι. Okay. Έχουμε και τη λίτσα πατέρα τώρα. Όχι, δεν έχω τη λίτσα πατέρα που λες Δημήτρη μου και μου δίνεις την πάσα τώρα. Αλλά μέχρι πριν λίγο καιρό, άντε μέχρι πριν έρθουμε εδώ θα πω τέλος πάντων, είχαμε και στείλει ζώδια. Στίζει. Στο ράδι. Ναι, είχαμε μαγειρικά ζώδια, έτσι. Δηλαδή είχαμε λίγο πιο εναλλακτικά μαγειρικά ζώδια. Τα έλεγε εδώ ο Γιάννης. Και ξαφνικά τα κόψε. Έτσι, με το έτσι θέλω, τα κόψε. Πέρασε και αυτό το Δεν υπήρχε απήχηση από τον κόσμο. Ο κόσμος ζητούσε να πούνε τα ζώδια. Πού, εμένα δεν ήρθε κανείς να μου πει πού είναι τα ζώδια. Δεν ξέρω, από τα ζώδια δεν ασχολούμαι, αλλά ξέρω σίγουρα 2 μάγειρες που είναι κρύοι. Ναι. Και είναι πολύ. Κρύοι. Ναι. Δεν ξέρω, δεν έχω. Είναι δυναμικά ζώδια. Δηλαδή δεν ξέρω. Κρύο αίμα εννοείς τώρα αυτοί, έχουν δηλαδή ότι. Όχι. Πώς? Έχουν πείσμα. Ναι. Δεν το βάζουν κάτω. Okay, δεν ξέρω θα σπαστούνε, ναι. Θα έρθει σε αντιπαράθεση. Δηλαδή, εγώ είχα την κοπέλα που είχατε στο σεφ, οι οποίοι είμαστε και πολύ καλοί φίλοι. Να ντε πάλι με τις φίλες. Φίλοι, τι. Ρε Φουατζέ, γιατί γίνεται εκεί πέρα. Για σήκω και πέρα λίγο από την πόρτα. Αλλά ξεχνάς κάτι. Αν έχεις μια γυναίκα φίλη, πραγματικά φίλη, είναι σίγουρο η φιλία σου μαζί της. Υπάρχει, πιστεύεις, φιλία μεταξύ άντρα και γυναίκας? Υπό συνθήκες πιστεύω ότι υπάρχει. Κάποια στιγμή δεν υπάρχει περίπτωση να τη δει ο ένας από τους δυο αλλιώς. Σίγουρα δεν αμφιβάλλω για τις φιλίες σου, έτσι προς Θεού, και εγώ έχω φίλες. Αλλά θέλω να σου πω. Θεωρώ ότι περισσότερο έχει να κάνει με τη δικιά μας πλευρά. Δηλαδή, αν εσύ δεν βλέπεις μια γυναίκα ερωτικά, μπορείς να την έχεις φίλη. Ναι. Αν με δει εκείνη. Αυτή μπορεί να το κρατήσει αν της δίνεις εσύ το φιλικό. Εκτός αν φτάσει σε ένα σημείο που το δεις εμφανές. Συνήθως σημαίνει το αντίθετο. Οι άντρες τις βλέπουμε όλες για γόμενες και αυτές μας βλέπουν σαν φίλους. Αλλά okay. Αυτό εννοώ. Αν εσύ σαν άντρας δεις μια γυναίκα φιλικά, μπορείς να τη δεις φιλικά. Ναι, κατάλαβα. Έχει να κάνει βέβαια και με τις συνθήκες και το τι έχει ζήσει με κάποιον άνθρωπο, έτσι. Ναι. Δεν μιλάμε. Δεν μπορείς την επόμενη μέρα που ξυπνήσετε στο ίδιο κρεβάτι να πεις ότι σε βλέπω σαν φίλη. Πάντως η Ευαγγελία δεν είναι πολύ φίλη. Δεν μας έχει ακολουθήσει εδώ πέρα από ό,τι βλέπω. Μας έκοψε κιόλας, δεν μας ακούει. Δεν πρόκειται. Άμα μας ακολουθήσει θα τη διώξουμε εμείς μετά. Παρ' όλα αυτά. Λοιπόν, πάμε λίγο να χαλαρώσουμε τώρα. Για από τι? Από την πίεση των ερωτήσεων. Τον τζακωμό που θα κάνουμε μετά. Και θέλουμε να μας πεις, για να δώσουμε λίγο ακόμα ένταση στον τζακωμό σου, ποια διάσημη θα καλούσες σε δείπνο? Όπα, να τα. Μία ξένη, μια Ελληνίδα θέλω. Πάμε στην Ελληνίδα. Τώρα με πιάνεις απροετοίμαστο. Δεν σε πιάνω καθόλου προετοίμαστο, θα την πεις. Σκέψου. Πρέπει να σκεφτώ. Σκέψου. Δεν είχαμε στείλει τις ερωτήσεις. Όχι, εννοείται. Εννοείται πως δεν τις είχαμε στείλει. Εννοείται. Εμένα εγώ δεν έχω καμία ερώτηση. Εγώ ήρθα στα τυφλά. Με πιάσε απροετοίμαστο. Ναι, αυτό φταίει. Τι γκουγκλάρεις τώρα? Ναι, τι να κάνω, να σου πω. Δεν θυμάμαι καν τα ονόματα.
Με Σκορπιό, παρόλα αυτά, μέχρι να βρει τα μάτια. Διάσημη. Ναι. Ναι, οκ. Πια διάσημη θα βγει για δίνω. Με Σκορπιό έχει δουλέψει, ρωτάει η φίλη ακροάτρια. Δυστυχώς. Δυστυχώς. Λέει, ναι. Οκ. Μάλιστα. Ωραία. Ξένοι, δεν σου έρχεται ούτε ξένοι. Κοίτα, δεν είμαι πολύ τη τηλεόραση, να σου πω την αλήθεια. Δεν Ωραία, παίρνω από το Pornhub. Πού είσαι του ίντερνετ. Ούτε εκεί είσαι. Τι να μου πει άλλο τώρα αυτός. Λοιπόν. Κάτσε κουκλάρι. Έλα, Έλα τώρα. Είναι αναμένο το μικρόφωνο. Συνέχεια, και το αντιλαμβάνομαι διαφορετικά. Γι' αυτό. Είναι αναμένο το ραδιόφωνο. Είναι ανάποδο το μικρόφωνο και το αντιλαμβάνομαι διαφορετικά. Καταλαβες. Επειδή το είχα συνέχεια ανάποδα. Ξέρεις τι, δεν είναι ηθοποιός, είναι τραγουδίστρια. Διάσημη για αυτή. Η Λένα Ζευγαρά. Τι λέει. Δεν ξέρεις τη Λένα Ζευγαρά. Όχι. Δεν είναι διάσημη. Η Λένα Ζευγαρά. Ναι. Κάτσε, εγώ περιμένω μήνυμα τώρα να ξέρεις. Όχι. Νομίζω ότι έχει δουλειά τώρα, σου ετοιμάζει τη βαλίτσα. Ναι, μάλλον. Να την βρει στην πόρτα. Λοιπόν, συνεχίζουμε και πες μας και μια ξένη. Θες και την ξένη τώρα. Ναι, για γκουγκλάρε τι αυτή. Πήγαινε στο Pornhub να σε βοηθήσει πριν Ναι. την τελευταία. Λένα Ζευγαρά. Λένα Ζευγαρά. Αναλόγη. Λοιπόν, να συνεχίσω εγώ μέχρι να τη βρεις. Ναι. Ωραία. Αν πήγαινε στον εαυτό σου 10 χρόνια πίσω, τι ήταν αυτό που θα άλλαζες? Δεν το κατάλαβε. Τώρα θα μου το κατάλαβα μια χαρά. Ωραία. Τι θα άλλαζα? Σίγουρα θα άλλαζα τα βήματά μου στην πορεία της καριέρας μου. Θα διάλεγες κάτι άλλο τη στιγμή που είχες την επιλογή? Θα διάλεγα να ζω πιο λιτά και να μπορέσω να μπω σε κάποιες κουζίνες οι οποίες θα μου δώσουν περισσότερα εφόδια για το αύριο. Αλλά όταν έχεις να κάνεις και με το βιοποριστικό κομμάτι, πολλές φορές αυτό δεν συμπίπτει μαζί. Πολλοί φίλοι μου από τη σχολή, συνάδελφοι που έχουμε αλλάξει, προφανώς δεν μιλάμε πολύ πια, αλλά βλέπω το δρόμο τους, είχαν βοήθεια από μια οικονομική στήριξη από το σπίτι τους. Με κατάλαβα. Σε μια μορφή που θα μπορούσαν να πάνε να δουλεύουν και για 700 ευρώ. Ναι. 700 ευρώ και να τρώνε ξύλο και να μαθαίνουν. Ναι. Δεν ξέρω κατά πόσο αυτό είναι πολύ σοβαρό που λέει τώρα. Γιατί έχει τύχει να ψάχνουμε μάγειρα σε μια δουλειά που ήμουνα και βρίσκω ένα φίλο τέλος πάντων, νομίζω το έχω ξαναπεί. Και του λέω του Χρήστου θα πω για να μην πω το όνομά τώρα. Και του Χριστό. Όχι, δεν είναι ο Χρήστος, έτσι είπα το όνομά του. Λοιπόν, και του λέω λοιπόν του Γιάννη, μάλλον. Γιάννη το λένε. Ναι, Γιάννη. Και του λέω του Γιάννη, αυτό και αυτό. Έχει μια δουλειά, υπάρχει μια θέση εκεί που είμαι. Ψάχνουν μάγειρα. Αν θέλεις, μπορείς να έρθεις, θα είμαστε μαζί και. Τι λεφτά θες? Πότε μου το είπες αυτό, εμένα? Βλέπεις τραβάω. Ναι. Λοιπόν, πες μου τι λεφτά θες. Ωραία. Εγώ ήξερα το budget που έδινε. Θα του το έλεγα φυσικά, αλλά λέω πες μου τι λεφτά θες να δω αν είναι κοντά, αν είναι μακριά, να τον κατευθύνω τον άνθρωπο. Αν μου πεις γιατί δεν το πες απευθείας. Σε ποια περιοχή ήταν? Η δουλειά στο Κολονάκι. Δεν είναι μακριά. Ναι. Θα δουλεύατε παρέα? Θα δουλεύαμε παρέα, ναι. Ναι, αλλά μήπως η τριβή εδώ πέρα είναι. Όχι, ρε αυτό. Ας το πούμε Χρήστο. Ας το πούμε Χρήστο. Λοιπόν, με τον Χρήστο λοιπόν. Τον παίρνω τηλέφωνο και του λέω Χρήστο, έχει μία δουλειά στο. Τι είπατε? Το ρίχνεις? Όχι, ρε. Τη χαρά του, ναι. Λοιπόν, Χρήστο του λέω υπάρχει μια δουλειά εκεί. Τι λεφτά θες? Ήξερε ξαναδεί το budget και μου λέει θέλω 600 ευρώ. Ωπα ρε Χρήστο, του λέω. Περίμενα, όπα. Τι 600 ευρώ, του λέω, με δουλεύεις? Μου λέει με τόσο είμαι καλά. Κάτσε ρε φίλε, του λέω. Εσύ είσαι καλά. Είσαι πιο κάτω από το βασικό για αρχή. Νομίζω τότε ήταν στα 7.30 ο βασικός. Α, τόσο παλιά μιλάμε. Ναι. Και μου εξηγεί αυτό που είπες τώρα, ότι κάποιοι ίσως έχουν τη βοήθεια. Αλλά ο Χρήστος λοιπόν μου είπε ότι μένω με τους γονείς μου, δεν έχω ενίκεια, δεν πληρώνω φαγητά, δεν με νοιάζει, μου λέει. Όχι, του λέω, Χρήστο, ευχαριστώ πολύ, να είσαι καλά. Δηλαδή δεν του είπα τι λεφτά δίνανε. Γιατί ήταν παραπανώ. Πολλά παραπάνω. Okay. Από τα 600, ήταν 1200 μου, τα διπλά. Ναι. Αλλά. Είδες ότι δεν εκτιμάει το πρόσωπό του. Φυσικά. Αν δεν ξέρεις να πουλήσεις τον εαυτό σου και δεν ξέρεις ανάλογα με τις ανάγκες που υπάρχουν στην καθημερινότητά μας, δεν μπορείς να βιοποριστείς μετά, ρε φίλε. Αν μου ζητάς 600 ευρώ τώρα, εσύ για να φτάσεις στα 1200 περάσουν 30 χρόνια. Ναι, σίγουρα. Τέλος πάντων, αυτό ήταν. Εντάξει, αυτό έχει να κάνει με πολλούς παράγοντες. Ναι, εννοείται. Σίγουρα. Και μετά πήρε το Γιάννη τηλέφωνο και του ζήτησε 2.000 και τελικά τα έφαγε άκυρο. Ναι, όχι, για άκυρο έχεις φάει εσύ που με έχεις πάρει για να έρθω το δολό. Εντάξει, στην Αθήνα ειδικά παίζουν πάρα πολλά. Υπάρχει πολύ ανειδίκευτο προσωπικό το οποίο. Τι ρε? Τι είπα? Τι έκανες πάλι? Ας το δούμε στο replay. Βάλε το πάρε. Βάλε replay. Μετά θα το δω στο σπίτι εγώ με την ησυχία μου.
Θεωρώ ότι κάνει κακό. Δηλαδή οι περισσότεροι. Τι κάνεις? Κάτσε να τελειώσει αυτό που κάνεις. Το κάνω, στο κλείνω στα 20-28 λεπτά τώρα το έκλεισα, για να έχει πιο μικρή διάρκεια, για να μπορείς να τα κατεβάσεις και να τα επεξεργαστείς και μπορεί να, αν θες να τα ανεβάσεις, είναι μέχρι 20 λεπτά. Και αυτό εγώ, σημείωσε το. Πάμε. Που το έχεις κάνει πατάτα τώρα, έτσι. Δεν πειράζει, μπορείς να το κόψεις εσύ. Έλα. Ναι. Εντάξει, θα σου δείξω το πρόγραμμα. Συγγνώμη. Θα σου δείξω το πρόγραμμα. Μπλέξω εδώ πέρα. Σας έχω καταλάβει, Λοιπόν, πού ήμασταν? Ναι, κατάλαβες. Λέγαμε για τα μαγαζιά. Τώρα, όπως σου λέγαμε, το ανειδίκευτο προσωπικό. Ναι, μπράβο. Ότι γενικότερα υπάρχουν πάρα πολλοί ανειδίκευτοι που μπαίνουν στον χώρο γιατί βλέπουν ότι υπάρχουν θέσεις εργασίας. Εγώ δεν του είπα τίποτα. Γενικότερα. Ναι. Υπάρχουν θέσεις τέλος πάντων και στην εστίαση, γενικά στον τουρισμό στην Ελλάδα, γιατί έχουν φέρει τη χώρα προς τον τουρισμό, τα έχουν κόψει όλα τα υπόλοιπα. Δεν έχουμε τίποτα άλλο πια. Μεγάλη κουβέντα, δεν την ανοίξω τώρα. Είναι η ευκαιρία του καθενός να μπει για να έχει ένα καλό βιοπορισμό στη ζωή του. Ναι. Ναι, αλλά αυτό καθιστά πολλούς ανειδίκευτους που σημαίνει ότι χαμηλώνει πολύ τους μισθούς τους δικούς μας. Ακριβώς. Και στην Αθήνα, δυστυχώς αυτή τη στιγμή, αν δεν έχεις μια καλή θέση ή ένα καλό δόντι, γιατί παίζουν και αυτά στη δουλειά μας, εννοείται. δεν μπορείς να πεις ότι θα είσαι καλά. Να έχεις το σπίτι σου, να προχωρήσεις αύριο μεθαύριο σε μια οικογένεια, να κάνεις ένα παιδί. Δεν νομίζω ότι βγαίνει. Οπότε αναγκαστικά θα πρέπει να κοιτάς, να φεύγεις στις ευκαιρίες που σου τυχαίνουν, να κυνηγάς, να βγάζεις κάποια χρήματα και μετά να γυρνάς και στην Αθήνα και να συνεχίζεις να δουλεύεις με αυτά τα λίγα λεφτά που θα σου προσφέρουν εδώ, για να πεις ότι κάνεις ένα καλό Το κακό budget. είπαμε εδώ πέρα στην Αθήνα και στην Ελλάδα γενικά είναι ότι δεν υπάρχει αξιοκρατία. Ναι. Αυτό είναι το μόνο κακό. Όλα τα άλλα θεωρώ ότι με κόπο, με λίγο παραπάνω προσπάθεια θα τα καταφέρεις κάποια στιγμή. Αλλά δεν υπάρχει αξιοκρατία και σε απελπίζει και λες άστο, το παρατάω και πάω έξω. Ναι, κάτι που θα έκανες σε 3 χρόνια έξω, θα το κάνεις σε 15 εδώ. Ακριβώς. Εγώ θυμάμαι. Όχι, δεν θα το πω αυτό. Πες το. Όχι. Τώρα το ξεκίνησε. Θα κανιβαλιστείς. Πες το. Τι? Θα κανιβαλιστείς μετά μου το πεις. Ναι. Πες το. Οπότε δεν έχω να πω κάτι. Κάτι που θα έλεγα. Ναι, Φλόρος. Λέγε, πες το. Σε προκαλώ. Ωραία. Όταν το 2002 λοιπόν εγώ έφυγα. Εμείς το 2004 τελειώσαμε σχολή. Για πες μας. Εγώ ήμουν σχολείο πάντως. Εγώ ήμουν δημοτικό, νομίζω πήγαινα νηπιαγωγείο τότε. Μα σου πάνε μην το. Πόσο είσαι εσύ? Εγώ. Πόσο φαίνομαι δηλαδή και Δεν ξέρω. Για πες. 30. Μπράβο, να. 31 είμαι, αλλά δεν πειράζει. Ίσα είμαστε. 31 είσαι. Το 93. Ναι, το 93 είμαι. Μου κάνει πλάκα τώρα. Όχι, σου κάνω. Γιατί δεν φέρνουμε το 93. Καλά, δεν θα κάτσω να ασχοληθώ. Καλά, εννοείται. Και πολύ Καλά, καλά και εμείς κάνεις. ασχοληθήκαμε μαζί σου πολύ είναι τώρα, αλλά δεν πειράζει. Δεν χρειάζεται να ασχοληθείς με το Βαγγέλη ιδιαίτερα, αυτό δεν είναι θέμα. Ας προχωρήσω και να πάω πιο κάτω. Τελικά τίποτα από τα δύο δεν είπα αυτά που ήθελα, έτσι. Άντε, πες τα. Όχι, δεν θέλω να πω τώρα. Όχι, τώρα θα τα πεις. Το 2002 λοιπόν που ήσουν. Είχα Θέλω πάει, να το πει, πες. μιλούσα με κάτι φίλες μου τις προάλλες και συζητάγαμε για κάποια μαγαζιά τα οποία είχαν πάει για να βοηθήσουν, για να αναλάβουν και να κάνουν και να ράνουν. Και ο περισσότερος ο κόσμος που δούλευε εκεί πέρα μέσα ήταν άτομα ανειδίκευτα, όπως ανέφερες και εσύ. Ήταν από χώρες που καμία επαφή με την μεσογειακή κουζίνα. Μιλάμε για Μπαγκλαντές, Πακιστάν, από εκεί πέρα, που τους είχαν βάλει μέσα στην κουζίνα, σε τηγάνια, σε όλα αυτά. Και είχαν μισθό εξευτελιστικό σε σχέση με τους Έλληνες. Οπότε ουσιαστικά δεν υπάρχει λόγος, σου λέει, να πάω εγώ να δουλέψω, να αναλάβω τέτοιο μαγαζί, διότι κατά πρώτον το προσωπικό είναι αυτό που είναι και δεν μπορώ να συνεργαστώ εγώ με αυτούς. Δεν θα κάτσω να τους μάθω και όλα αυτά. Και από τη στιγμή που τα αφεντικά δεν θέλουν να επενδύσουν στο προσωπικό. Ναι. Οι εργοδότες δεν θέλουν. Τα αφεντικά μου τα σκυλιά, καλό σου λέει. Απλά την έχει δει αφεντικό για αυτός επειδή έχει μαγαζί τώρα και το παίζει τώρα ιστορία. Τέλος πάντων, πες. Με αυτό το μικρόφωνο το έχω κλωτσίσει 100 φορές. Σήκωσε το πιο πάνω. Δεν σηκώνει το άλλο. Μια χαρά σηκώνεται. Ναι, από τη στιγμή που δεν επενδύουν και δεν στοχεύουν στο προσωπικό να μπορέσει να κάνει κάτι καλύτερο, γιατί είναι να κάτσουν να ασχοληθώ. Οπότε ερχόμαστε πάλι στο σχέδιο ότι δεν θα δώσουν λεφτά, οπότε παραμένουν στα φτηνά εργατικά και οπότε δεν σου δίνουν παραπάνω. Συνέχισε. Μάμισε την κουβέντα πόσες φορές. Προχώρα, ναι. Δημήτρη, υπάρχει κάτι που μπορούμε να πούμε ότι είναι το κρυφό σου ταλέντο. Κάτι που κάνεις και θες να το μοιραστείς μαζί μας. Κόλλησε. Ναι. Η Έλλη Κοκκίνου λέει: έχω ταλέντο στα χείλη, ένα τραγούδι που λέει. Δεν μιλάμε για μαγειρική. Όχι. Ότι μπορεί να ζωγραφίζεις, μπορεί να έχεις. Να πλέκεις. Να πλέκεις. Να Είναι είσαι ταλέντο. να είσαι.
Να παίζει drums, δεν ξέρω εγώ τι. Θα έλεγα ότι έχω το αίσθημα του κυνηγού. Να το σοκιν, να το... Μ' αρέσει το ψαροντόφυλλο. Α, έγινε. Είμαι υπομονητικός πολύ. Δηλαδή μπορώ να κάτσω και 10 ώρες. Περιμένεις το τύραμά σου από πίσω. Χωρίς να φάω, χωρίς τίποτα εκεί πέρα, να κρυώνω, να παγώνω Ναι. και να κάθομαι μέχρι να έρθει. Κάνεις ψαροντούφεκο. Ναι. Ψαροντούφεκεζείς. Μάλιστα. Το πιο μεγάλο ψάρι που έχεις βγάλει. Λούτσος. Μαγιάτικο. Μαγιάτι, το είπε. Εγώ νόμιζα Λούτσος. Πόσο. Ήταν 8-9 κιλά. Αλλά. Το ανέκδοτο το ξέρεις, το έχω ξαναπεί νομίζω. Με τους ψεύτες που είναι οι κυνηγοί και οι... Εγώ έχω και φωτογραφίες άμα θες. Να τις δούμε. Να τις δεις. Και να μας στείλεις για να την ανεβάσουμε κιόλας. Σιγά μου στείλε τη φωτογραφία αυτή. Ξέχασε το. Μα σε σένα θα μπει. Δεν έχει να λέει. Άρα είναι αλουνό ο Λούτσος που θα μας στείλει τώρα. Όχι, έχει το πρόσωπό μου. Ποια μου το Λούτσο. Γιατί να μας... Α, είσαι γυμνώστη, δεν καταλάβω. Όχι. Τότε θα τι. καταλάβεις. Οκ, για να καταλάβω. Θα μας δείξεις άλλο Λούτσο, Θα μας ξένα, πεις. το δικό σου Λούτσο. Πλάκα κάνεις. Είσαι πιο παχής εννοείς γι' αυτό. Ναι. Ωραία, μπορείς να μας την κόψεις Θα και σου να μας μόνο δώσεις... το ψάρι. Ναι, μόνο το ψάρι. Μόνο να ψάρεις στα Ναι, ναι, ναι. χέρια. Μπράβο, αυτό. Οκ. Πώς έγινε η απόφαση αυτή? Ποια. Που Το να ανάς- πιάσεις Λούτσο. Όχι ρε, Το που να σε μπεις είδα σε- διαφορετικό στη φωτογραφία και έχεις άλλο προφίλ τελείως εδώ Οκ. πέρα. Τι σε έκανε τι σε παρακίνησε? Δεν σκοτώ την Ευαγγελία. Και είπες να αλλάξεις. Ναι, αυτό είναι ένα πρόβλημα. Μπράβο. Λοιπόν, Οκ. όχι, Και μεταβολεύτηκες με τη... Θεωρώ ότι. Κοίτα, συνεχίζει. Θέλει να το κάνει. Μας έκανε follow. Για περίμενα εδώ. Για δες. Η ακατανόμαστο ιδέα μας έχει κάνει, μόνο η καλή κοπελίτσα. Ναι, οι δικοί μας η κάνουν. φουαγέζια, Φουαγκρά, ναι. Φουαγκρά. Θα τη λέω Ευσταθίου που είναι πιο εύκολο, βλέπω εδώ το επιθετό της. Ναι. Η κυρία Ευσταθίου λοιπόν μόνο μας έκανε και την ευχαριστούμε. Συνέχισε. Καλό είναι να μην λέμε ονόματα σε. Καλά, στον σιγά, αέρα. σιγά. Εμείς... Πάλι με το ραδιό, με το Ναι, δεν θα μικρόφωνο. το ξαναβάλω έτσι. Πάμε. Για πώς πήρες την απόφαση και τι ήταν αυτό που σε παρακίνησε και έκανες αυτή την αλλαγή στον εαυτό σου? Για πολλά χρόνια, Ναι. βασικά πιο μικρός, ασχολιόμουν πάλι με τη γυμναστική. Δηλαδή αυτό ήταν σε στάδια. Υπήρχαν από μικρή ηλικία, είχα παραπάνω κιλά, ας πούμε. Ναι. Εντάξει, δεν θα πω για την πορεία της ζωής, πώς εξελίσσεται, αλλά εκεί, ειδικά στην καραντίνα, με την όλη διαδικασία έτσι όπως ζούσα τη ζωή μου και ήμασταν όλοι δουλειά, σπίτι και μέχρι και για να βγάλεις ένα σκύλο έπρεπε να γράψεις σημείωμα. Ένα μήνυμα, δηλαδή. αυτό τραγικό ήταν. Ναι, μπήκαμε όλοι σε μια διαδικασία να μην βρίσκουμε κάποια απόλαυση στη ζωή μας εκτός σπιτιού. Και εκτός φαγητού. Ναι. Να το πούμε απλά. Τρώγαμε λίγο παραπάνω τέλος πάντων, οκ. Αλλά αυτό δεν είναι το πρόβλημα το εμφανισιακό καθόλου. Δεν είναι το θέμα μου εκεί. Είναι ότι είναι το λειτουργικό. Σε μια κουζίνα δεν μπορείς να έχεις προεξοπική άποψη. Έτσι. Δεν θεωρώ ότι μπορείς να έχεις πάρα πολλά. Δουλεύεις ώρες. Το σώμα σου καταπονείται. Πρέπει να είναι δυνατό για να επεξέλθει. Σίγουρα και το εμφανισιακό σου δίνει μια αυτοπεποίθηση όταν μιλάς έξω σε μια δουλειά, έχεις άλλο κύρος, θεωρώ προσωπικά. Αλλά γιατί δείχνεις μια σωστή στάση και μια πειθαρχία, γιατί όλα ξεκινάνε από τις μικρές πράξεις που τις κάνουμε πάνω μας και υλοποιούνται μετά σε μεγαλύτερες. Τα ακούς? Τα ακούω, Έτσι. τα ακούω. Για μένα είναι αυτό, είναι πιο πολύ το mindset και όχι τόσο η εμφάνιση. Σίγουρα η εμφάνιση μου αρέσει και όσο εξελίσσεται, γιατί ασχολούμαι με τη γυμναστική. Δεν μας το έχει πει αυτό καμιά φορά, για πες το κανένα μία. Όχι, δεν δέχομαι, δεν δέχομαι. Εσύ ξεκίνησες να μιλάς για γυμναστήριο. Δεν μας δεν είπες στην αρχή ότι Ναι, κάθε Εγώ- μέρα εγώ- πηγαίνω. εγώ έβαλα το γλυκό γυμναστήριο και και πέντε έκραζε μέρες. το γλυκό που... Χωρίς τύψεις το παρατολικό. 5 μέρες Δεν έχει, την εβδομάδα. 4 κουβερτούρες είχε, εντάξει. Εντάξει, τίποτα. Κάτι κρεμμυδάκι, Διαδρομικές. μια χαρά. Ήταν όλοι το Για αυτό. games. Τα μπισκότα. Ναι, τα Παπαδοπούλου. Όχι τα Παπαδοπούλου. Ποια, digestive. Λοιπόν, οκ. Και έτσι λοιπόν πήρες την απόφαση. Ακουγόμαστε. Γιατί να μην ακουγόμαστε? Κάτι μου λένε σας έχασα. Ποιος πάλι? Αυτή η Ευαγγελία. Ναι, που μα σε την έχει Ευαγγελιακό κάνει. φθηνά τώρα, άντε, μην την Ναι, κάνεις παρέα. ναι, ναι. Μην την κάνεις καν παρέα. Κάτσε να δω. Ούπα. Τι θα γίνει, θα τον κρεμίσω τότε. Τι βλέπω την δουλειά. Περίμενε. Ανανέωση. Όχι. Τίποτα. Αρνείται. Δεν πειράζει. Χωρίς Ευαγγελία λοιπόν. Σε Ευαγγέλωτη. Αυτός ήταν ο λόγος λοιπόν που άρχισες να αλλάζεις κυρίως για σένα, θεωρώ, μπράβο, και καλά έκανες για την υγεία σου πρώτα η κυρία,
παίζουν το ρόλο τους, θεωρώ, και τα εργασιακά, ότι η εμφάνιση δυστυχώς, ναι. παίζει το ρόλο της. Κάποιες θέσεις, είναι κέρυες, ότι πρέπει να είναι ο άλλος λίγο, δεν σου λέω να είναι μοντέλο, ρε φίλε, αλλά να είναι λίγο πιο εμφανίσιμος. Ναι, αλλά να μην δεν έχουμε πρόβλημα με τους ανθρώπους, εννοείται, αλλά να είναι λίγο πιο εμφανίσιμος. Δυστυχώς και αυτό συμβαίνει. Εντάξει, εγώ δεν θα κολλήσω εκεί. Θα πω το εξής, και νομίζω ότι αυτό θα καλύψει όλα αυτά που λέμε τώρα. Ναι. Άμα ακολουθήσουμε αυτό που λέγανε οι αρχαίοι Έλληνες, το νους υγιής εν σώματι υγιή, και καταλάβουμε ότι μέσα από αυτή τη διαδικασία και το κεφάλι μας φτάνει σε μια καλύτερη μορφή, γενικότερα σε σκέψη, γιατί όσο έχεις κάποια προβλήματα σε εισαγωγικά που θεωρείς εσύ, γιατί όλοι έχουμε ανασφάλειες στη ζωή μας, έτσι. Μπορεί να μην θέλουμε να το δείξουμε έξω και να το... Αλλά κατά βάθος μέσα μας τρώει, όπως και εμένα με τρώγε μια ανασφάλεια τότε. Όλους μας, ο καθένας έχει το δικό του κόμπλεξ, ας πούμε. Εκτός από το Βαγγέλη. Εντάξει, αυτός δεν έχει κόμπλεξ. Όχι. Θεωρώ ότι όσο πιο πολύ φτιάχνεις αυτή τη συνολική κατάσταση, γίνεσαι και καλύτερος. Για κάνε μια παύση και επανερχόμαστε για να αντιμετωπίσουμε ένα μικρό προβληματάκι που δημιουργήθηκε. Τι έγινε, Δεν γιατί ακουγόμαστε. Τώρα δεν βγήκε. Γιατί Μου βγήκε. είπε ότι δεν ακουγόμαστε. Να σου πω Πάτα κάτι. το φωνό. Ναι, ρε, πήγαινε. Καταλαβαίνω. Ναι. Νεράκι από πού να βάλω εσύ. Έξω από τη βρύση έχει. Ναι. Θέλετε κάτι να σου πω. Να πεις του Γιάννη να έρθει λίγο, σε παρακαλώ. Ο Γιάννης είναι κοντός. Εκείνος ο μαλάκας. Όχι κοντός. Τι παίχτηκε τώρα. Δεν ξέρω. Κλείστο κι αυτό.